Δεν με ξέρετε. Δεν σας ξέρω. Μα κάπου μέσα στο σκοτάδι κάποιος ακούει, κάποιος αντέχει, κάποιος ακόμα ψάχνει έξοδο. Δεν με ξέρετε. Δεν σας ξέρω. Γι' αυτό γράφω το κομμάτι, για να πω κάποιες αλήθειες κι ίσως κάτι άλλο μυστικό. Όχι για φώτα, όχι για likes, όχι για μάσκες σε βιτρίνες. Γράφω γιατί μέσα μου μαζεύτηκαν σκιές και ευθύνες. Τα λόγια λένε είναι φτώχεια, μα πώς να πεις για τις αδικίες? Πώς να μιλήσεις για ψυχές που μάτωσαν από συνήθειες? Κάθετα αμφισβητώ αυτό το παλιό ρητό, γιατί πολλές φορές μια λέξη σώζει άνθρωπο από τον γκρεμό. Μίλα, όχι για να φανείς. Μίλα, για όποιον έμεινε σιωπηλός. μίλα, για όσους έσπασαν μέσα τους, μα δεν έγιναν καπνός. Πώς γίνεται να επιβιώνουμε δίχως λόγια, δίχως πράξεις? Δεν είναι ότι βρεις να αρπάξεις. Δεν είναι όλα συναλλαγές και τάξεις. Δεν είναι όλα λεφτά, δεν είναι όλα εικόνα. Άλλος γελάει μπροστά σου και πεθαίνει όταν μένει μόνος. Θα κάνω μια παρένθεση εδώ, επιτέλους πια να συστηθώ. Δεν είμαι άγιος, δεν είμαι τέλειος, μα είμαι ακόμα εδώ. Είμαι ο Αλγκρέκο με πληγές στο τετράδιο, με αλήθειες στο στόμα και φωτιά στο μικρόφωνο. δεν θέλω να γίνω διάσημος, μου φτάνει και το άσημο. Σημασία έχει να αγγίζω ψυχές, Άγνες και πραγματικές. Δεν θέλω να γίνω διάσημος, μου φτάνει και το άσημο. αν βρει φωνή μου έστω έναν άνθρωπο, τότε δεν πήγε χαμένος ο δρόμος. Άσημος, μα όχι άδειος, χαμένος, μα όχι τελειωμένος. Σπασμένας, μα ακόμα ζωντανός. Δεν γράφω μόνο για να πω, αλλά να βρω κάθε τι αληθινό. Το ραπ είναι κοφτερό, δεν σου τα μασάει, σου τα λέει ο Μαρ. Όποιος αντέχει, μια χαρά. Όποιος δεν αντέχει, ας φύγει. Η αλήθεια όταν ανοίγει στόμα δεν ρωτάει ποιος θα θυχτεί. Δεν μιλάω για όλους, κάποιοι είναι για ρόλους. Άλλοι για κοπάρσεις στους δρόμους, άλλοι βασιλιάδες δίχως θρόνους. Κάποιοι πουλάνε χαρακτήρα μα δεν έχουνε ψυχή. Κάποιοι ζητάνε σεβασμό μα δεν αντέχουν την τροπή. Εγώ δεν ήρθα να δικάσω, ήρθα μόνο να θυμίσω ότι τα σπάσει ένας άνθρωπος μπορεί ξανά να χτίσει πίσω. Που ξέρουν τι πάει να πει, να νιώθω πόνο. Που τσαλακώθηκαν, δυσκολεύτηκαν, μα δεν έμειναν στον δρόμο. Που έψαξαν έξοδο, Σε δωμάτια κλειστά, που μίλησαν στο Θεό χωρίς να ξέρουν προσευχές σωστά. Αυτούς θέλω κοντά μου κι όχι μόνο. Ο καθένας έχει μέσα του το δικό του δρόμο. Άλλος γύριζε από φύλακες, άλλος από λάθη. Άλλος γελάει στην επιφάνεια και μέσα το έχει στάχτη. Άλλος κρατάει μια φωτογραφία, άλλος ένα όνομα. Άλλος ψάχνει μια συγγνώμη να χωρέσει μέσα στο σώμα. Άλλος κουβαλάει πατέρα, άλλος μάνα. Άλλος παίρνει, άλλος δεν ξέρει πια ποιος είναι. Μα συνεχίζει να ζει. δεν θέλω να γίνω διάσημος, μου φτάνει και το άσημο. Σημασία έχει να αγγίζω ψυχές, Άγνες και πραγματικές. Δεν θέλω να γίνω διάσημος, μου φτάνει και το άσημο. αν βρει φωνή μου έστω έναν άνθρωπο, τότε δεν πήγε χαμένος ο δρόμος. Έχω κι άλλα πονά να σας πω, να δεν βιάζομαι. Όποιος βιάζεται να φάνει, συνήθως κάπου χάνεται. Απλά δείξτε μου κι εσείς λιγάκι σκοπό, γιατί δεν γράφω για χειροκρότημα. Γράφω για να υπάρχω, γράφω για όσους ένιωσαν πως δεν τους χωράει ο κόσμος. Για όσους είχαν μέσα τους πόλεμο, τείχος, νόμος. Για όσους τους είπαν σώπα κι όμως η ψυχή φώναζε. Για όσους τους είπαν τέλος, μα η καρδιά ξανά ανάσαινε. Πες το μα, το λέω, πες το βαθιά, το ζω. Πες το γι' αυτό, να τους το γράφω. Πες το για σένα, Κι ας πονώ, δεν με ξέρετε, δεν σας ξέρω. Αν με ακούς τώρα, κάτι κοινό κουβαλάμε. Μπορεί να μην μιλήσαμε ποτέ, μα κάπου συναντιόμαστε. Εκεί που οι άνθρωποι λυγίζουν
πέσουν και πάλι σηκώνονται. Δεν θέλω να αρπάξω, δεν θέλω να πουλήσω ψυχή. Δεν θέλω να πατήσω άλλον για να φανώ πιο ψηλά στη σκηνή. Θέλω να μείνει κάτι αληθινό όταν σβήσει το κομμάτι. Μια φράση να σου πει: αδερφέ, δεν είσαι μόνο στο σκοτάδι. Κι αν το ραπ είναι μαχαίρι, ας κόψει πρώτα το ψέμα, όχι τον άνθρωπο, το ψέμα. Κι αν η μουσική είναι δρόμος, στάλει κάποιον απ' το λαό.